παιδιά, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Εγώ είμαι τέλεια. Συγγνώμη που έχω να κάνω τόσο καιρό βίντεο. Επέστρεψα όμως με νέες ιδέες, νέα βίντεο. Και λοιπόν πάμε τώρα να παίξουμε. Είμαι ανάμεσα στο Stumbling Guys και στο Brawl Stars. Περιμένετε λίγο να σκεφτώ. Και επειδή σκέφτηκα μετά από αρκετή ώρα, τώρα θα παίξουμε Brawl Stars. Πάμε. Μόλις μπήκα. Οκ, ωραία. Εντάξει, καλά είναι. Γιατί όχι. Πάμε να δω κάτι. Εκεί. Επειδή δεν έχω και πολύ χρόνο, θα το κάνω έτσι ίσα το βίντεο. Πάμε εδώ πέρα hot zone. Εντάξει, θα κρατήσει περίπου 1 τέταρτο, 15 λεπτά το βίντεο. Λοιπόν, τους έχουμε τώρα. Για όσοι δεν ξέρετε, το Brawl Stars είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Okay. Μπορείτε να το παίζετε με τους φίλους σας. Και ο σκοπός αυτού του παιχνιδιού, του Hot Zone, είναι να είσαι μέσα σε αυτόν τον κύκλο και να μην πεθαίνεις όπως πεθαίνω εγώ. Εντάξει. Και βλέπετε πάνω δεξιά, νομίζω, σε εσάς. Όχι, πάνω αριστερά, συγγνώμη. Πάνω αριστερά σας δείχνει μπλε και κόκκινο. Εγώ με το μπλε. Και είμαστε 40 κάτι και αυτή είναι 3 η κόκκινη. Οκ. Ελπίζω να καταλάβατε τι θέλω να πω. Εντάξει τώρα, ναι, πέθανα. Οκ, νικάμε προς το παρόν. Τώρα, ωραία. Τώρα το χρήσουμε. Αυτό εδώ πέρα. Ναι, εκεί. Αλλά είναι low. Είναι πολύ λίγο, σκότωσε τον. Εντάξει, σχεδόν έχουμε νικήσει, άρα είναι. Δεν είναι κάτι. Αλλά παιδιά, το Brawl Stars εσύ αλλάξει πάρα πολύ. Νικήσαμε. Okay. Πάμε. Είχα 9 kills και ήμουν star player. Λοιπόν, εγώ τώρα λέω να βάλω. Κοιτάξτε ποιο θα βάλω τώρα. Όσο εδώ πέρα. Τακ. Και βάζεις αυτόν εδώ. Τον Frank. Εντωμεταξύ, κοιτάξτε ποιον ξεκλειδώνω. Ξεκλειδώνω τον Byron, πώς λέγεται, είναι Mythic. Και μετά λέω να ξεκλειδώσω ή τον Crow ή τον Spike. Δεν ξέρω. Εγώ λέω όμως να ξεκλειδώσω τον Spike. Και ο Crow είναι πολύ καλός. Jaylee. Μετά που είναι εδώ πέρα, θα ξεκλειδώσω τον τον Mr. P. Τι είναι αυτό? Τέλος πάντων. Εντάξει, μετά ξεκλειδώσουμε την Piper, μάλλον. Ναι. Και τέλος πάντων. Τώρα θα αλλάξουμε, δεν θα βάλουμε hot zone, θα βάλουμε κάτι άλλο. Έχει κι άλλο. Λοιπόν, να βάλω Gemcraft, θα βάλω Gemcraft. Ωραία. Ο Frank είναι από τους αγαπημένους μου γενικά. Δεν πεθάνω ποτέ με αυτόν. Κύριο πεθάνω. Όχι, δεν πεθάνω. Περιμένετε τώρα.
Βλέπετε τον Edgar που μου έχει σπάσει τα νεύρα, τώρα θα πεθάνω. Με τον παλιό Edgar. Ναι, καλά που ζει ο Edgar. Βοήθεια! Οκ. Λοιπόν, αυτό δεν έχω δει ότι είναι το πράσινο που λέει 3. Το πατήσω όταν πάω κάπου εδώ. Ωραία, δε. Τώρα. Πώς είναι, βοήθεια. Λοιπόν, χάνουμε, πρέπει να σκηδευτούμε τώρα. Ω, ναι. Ω, ναι. Ποιος θέλει να πεθάνει, παιδάκια, ελάτε εδώ. Δεν έγινε ποτέ αυτό, ναι, καλά. Εδώ ρε, Edgar. Σοφά. Πάει, πέθανα, Edgar. Τους έχουμε τώρα. Πάει και αυτός. Είμαι πολύ λίγο εκεί. Αυτό θα με έφτανε σίγουρα. Θα πεθάνει πάλι ο Edgar, να δείτε. Πέθανε πάλι. Όχι, πέθανε. Ω, χάνουμε πάλι. Ούτε εμείς χάνουμε, ούτε αυτοί κερδίζουν. Άρα. Πρέπει να πεθάνει κάποιος από αυτούς. Εσύ που είσαι εδώ τα 6. Έλα εδώ. Όχι, όχι. Σκότωσε τον. Σκοτώσε τον κάποιος. Δεν πεθαίνει. Ναι, πάει. Για λίγο. Πάει και αυτός. Πάει και αυτός. Έλα εδώ ρε. Πάει και αυτός. Έλα, 4-3. Έλα εδώ ρε. Νικήσαμε. Και εδώ κάτω. Ήμουν στο play με 12 kills. Πάμε λίγο. Γιατί πήρα 8 τρόπο. Α, ναι. Γιατί είναι παραπάνω. Πας εδώ. Παίρνεις αυτά για τον κύριο. Okay. Λοιπόν, παιδιά, τελικά, επειδή δεν έχω πολύ χρόνο ακόμα, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο, τώρα μιας και που άρχισα να κάνω βίντεο. Μια μέρα θα προσπαθήσω να κάνω βίντεο με Fortnite.